Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Είναι πολύ πολύ σημαντικό. Και θα σας το υπενθυμίζω συνέχεια. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι δυνατό να ταιριάζουν ακριβώς στη δική σας περίπτωση. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, από κάτω υπάρχουν οι χρόνοι και λίγο παρακάτω τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Είναι γραφτό να είστε μαζί? Για να δούμε. Γιατί ξέρετε, πολλές φορές μπορεί να συναντήσουμε έναν άνθρωπο, να τον ερωτευτούμε, να τον αγαπήσουμε, να μας αγαπήσει, να μας ερωτευτεί και να είναι κακή στιγμή. Δηλαδή να έχουμε κάνει μία πορεία στη ζωή μας, ο καθένας ή έστω ο ένας από τους δύο, και να είναι αδύνατο να είμαστε μαζί. Όπως επίσης υπάρχουν περιπτώσεις που όλα φαίνονται να είναι ενάντια σε ένα ζευγάρι και τελικά να καταφέρνει να είναι μαζί. Είναι αυτά τα απρόβλεπτα της ζωής, του σύμπαντος, του Θεού, όπως το αιτιολογεί ο καθένας μας. Πάμε λοιπόν να δούμε αν είναι γραφτό να είστε μαζί. Επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, πράσινο φθορίτη, ροζ χαλαζία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είναι γραφτό να είστε μαζί. Αυτό που ξέρω, τουλάχιστον για κάποιες και για κάποιους από εσάς που παρακολουθείτε το βίντεο, είναι ότι έχετε την ελπίδα μέσα σας. Δεν έχει σβήσει η ελπίδα. Εδώ με αυτό το υπέροχο αστέρι. Μεγάλη αρκάνα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Και πραγματικά έτσι είναι μία κάρτα που έχει και ελπίδα, έχει και πίστη, έχει και θεραπεία, έχει και το φως στο τούνελ, αισιοδοξία, τα πάντα όλα έχει και γι' αυτό είναι και μια βαθιά θεραπευτική κάρτα. Εύχομαι και ελπίζω να δούμε όμορφες ενέργειες και στη συνέχεια. 3 μπαστούνι. Το 3 μπαστούνι είναι μια κάρτα η οποία μιλά για κάποιες έτσι πιο δύσκολες σχέσεις, μπορώ να το πω. Καταρχάς, από τη δική σας την πλευρά μπορεί να δηλώνει ότι έχετε κάνει τα πάντα όλα, το καλύτερο που μπορούσατε και έχετε μια πολύ θετική προσδοκία ως προς το αποτέλεσμα. Περιμένετε λοιπόν με χαρά και ανυπομονησία μια πολύ θετική εξέλιξη. Από εκεί και πέρα όμως, τα τριάρια στην ταρό δηλώνουν πάρα πολλές φορές την ύπαρξη τρίτου προσώπου ή αν δεν υπάρχει τρίτο πρόσωπο, δηλώνουν σχέσεις εξ αποστάσεως, κάποιες φορές ακόμα και σε άλλη χώρα και επίσης τις ανοιχτές σχέσεις. Γενικά δεν είναι και η καλύτερη κάρτα και μπορεί αυτές οι ενέργειες δηλαδή να μην είναι δικές σας, να είναι του άλλου ανθρώπου. Θα το δούμε.
Τι μηνύματα είναι αυτά που έχουμε. Μάλιστα. Και εδώ έχουμε τον κόσμο με μια υπέροχη πραγματικά απεικόνηση από την Ταρό με τις γοργόνες. Βλέπετε πώς κρατάει αυτή η γοργόνα στην αγκαλιά της τον κόσμο ολόκληρο. Και βεβαίως είναι η τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, που πάντοτε είναι η ολοκλήρωση. Είναι η κατάκτηση στόχων, ονείρων, θετικά, πολύ θετικά πράγματα φέρνει, αλλά μπορεί να φέρει και το οριστικό κλείσιμο ενός κύκλου. Βέβαια εδώ θεωρώ ότι επειδή υπάρχει μια πολύ ωραία αλληλουχία σε αυτές τις τρεις πρώτες κάρτες, θεωρώ ότι έχετε μέσα σας την ελπίδα, ολοζώντανη, έχετε κάνει το καλύτερο που μπορούσατε και περιμένετε τα θετικά αποτελέσματα, ούτως ώστε να νιώσετε αυτήν την ολοκλήρωση, την πληρότητα, τη χαρά, την ευτυχία. Και σας το εύχομαι ολόψυχα έτσι σε όλες και σε όλους όσους αντιστοιχούν αυτά που είπα, ως ενέργειες, είναι τα δικά σας θέλω, πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Λοιπόν, εδώ έχουμε το 5 πεντάκτηνο. Το 7 πεντάκτηνο. Βλέπετε πώς υπάρχει, απεικονίστε με ένα ζευγάρι και η κοπέλα εγκυμονεί. Γιατί το πρώτο μήνυμα, και κοιτάζουν εκεί την κούνια του μωρού που θα βάλουν το μωράκι τους όταν έρθει στον κόσμο. Γιατί το πρώτο μήνυμα που στέλνει αυτή η κάρτα είναι θα πρέπει να περιμένεις, θα πρέπει να περιμένεις. Δεν γίνεται τίποτα από μόνο του. Επίσης, είναι η κάρτα η οποία ανταποκρίνεται και πάρα πολύ στην εισαγωγή μου που είπα ότι πολλές φορές θέλουμε να είμαστε με έναν άνθρωπο, ερωτευόμαστε μεταξύ μας, αγαπιόμαστε και δεν μπορούμε όμως αντικειμενικά, γιατί δεν έχουμε συναντηθεί σε μια σωστή στιγμή της ζωής μας. Και θέτει τέτοια πολλά ερωτήματα. Η κάρτα, η αλήθεια είναι 10 μπαστούνια. Το 10 μπαστούνι είναι μια κάρτα επίσης δύσκολη, διότι δείχνει ότι υπάρχουν βαριά φορτία. Δυσκολίες, υπερβολικές ευθύνες. Υπότης μπαστούνι, βασιλιάς μπαστούνι. Ο βασιλιάς μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία, έχει με το ζώδιο του Λέοντα. Σίγουρα είναι ο πιο δυναμικός βασιλιάς από τους 4 και στη θετική του μορφή είναι γενναιόδωρος, πάντοτε έχει πάθος και θέλει να νιώθει πάθος για οτιδήποτε κάνει στη ζωή του, αλλά ταυτόχρονα επειδή είναι και βασιλιάς έχει ωριμότητα και δεν βιάζεται ποτέ. Περιμένει πάντοτε την κατάλληλη στιγμή για να κάνει την κίνησή του. Και ήλιος. Wow! Έχουμε ανοίξει στο δικό σας άνοιγμα τις 2 καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Πάρα πολύ εντυπωσιακό. Αλλά εδώ έχουμε και το 7 σπαθί. Δύσκολη κάρτα. Και άλλος βασιλιάς. Τι λες τώρα. Και βασιλιάς πεντάκτηνο. Μάλιστα, έχουμε εδώ λοιπόν και το ζώδιο του Ταύρου. Να προσθεθεί στην παρέα μας. Για πάμε να δούμε τι έχουμε μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ λοιπόν έχουμε αυτά που σας έχω πει ήδη, για να μην τα επαναλαμβάνω και σας κουράζω. Εμφανίστηκε ένας υπέροχος ήλιος, υπέρλαμπρος πάντοτε είναι ο ήλιος, ο οποίος μπορεί να δηλώνει ότι στη ζωή αυτού του ανθρώπου είστε ένα φωτεινό σημείο, ο ήλιος στη ζωή του ή στη ζωή της για τους κυρίους της παρέας. Όμως
δυστυχώς υπάρχουν κάποια πολύ σημαντικά θέματα. Δηλαδή δεν ξέρω αν ο άνθρωπος αυτός ή εσείς είστε σε γάμο. Καταρχάς έχουμε 2 βασιλιάδες όπως σας είπα, ή μπορεί για τους κυρίους να είναι αντίστοιχα 2 βασίλισσες, και έχουμε πριν τον βασιλιά πεντάκτηνο έχουμε την κάρτα η οποία δηλώνει την κλοπή, την εξαπάτηση, την απιστία. Δύσκολα τα πράγματα, πολύ δύσκολα. Για να δούμε. Στην εξέλιξη της η σχέση αυτή θα υπάρχει ή όχι. Μάλιστα, μία πολύ μεγάλη ανατροπή για άλλη μία φορά. Ζούμε εδώ μαζί παρεούλα σε αυτό το κανάλι. Και είναι η εξής. Βέβαια θα χρειαστούμε μία διευκρίνηση, γιατί λίγο αυτή η καρτούλα μας τα χάλασε, αλλά τέλος πάντων θα τα φτιάξουμε εμείς. Λοιπόν, 10 μπαστούνια και 10 μπαστούνια 2 φορές. Κοιτάξτε τώρα τη διαφορά, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ τα κουβαλάει στην πλάτη. Εδώ τα έχει πετάξει κάτω τα 9 και έχει κρατήσει μόνο το ένα που του αναλογεί. Αυτό είναι μια πάρα πολύ σημαντική εξέλιξη, γιατί φαίνεται ότι κάπως συνειδητοποιεί ότι δεν μπορεί να σηκώνει φορτία τα οποία δεν του ανήκουν ή δεν της ανήκουν. Και βέβαια να και ο υπότης κούπα, ο υπότης γλυκούλης όπως τον έλεγα παλιότερα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων και βέβαια πάντοτε αναφέρεται σε προσκλήσεις, σε προτάσεις, σε οτιδήποτε έχει να κάνει με θέματα καρδιάς. Το θέμα λοιπόν εδώ που μας πάγωσε είναι η τρίτη καρτούλα που άνοιξα, που είναι το 4 σπαθί, και το 4 σπαθί είναι η κάρτα που δηλώνει ότι κάποιος θέλει να μείνει μόνος του. Θέλει να διακόψει κάθε επικοινωνία και κάθε επαφή. Οπότε θα ζητήσω μία τελευταία διευκρινιστική καρτούλα, γιατί μας μπέρδεψε η τελευταία εδώ πέρα. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν παίρνουμε καθαρή απάντηση, δηλαδή καθαρή παίρνουμε σε ένα μεγάλο βαθμό. Θέλω να σας πω το εξής, ότι αυτός ο άνθρωπος έχει συναισθήματα για εσάς. Σας σκέφτεται, είστε πραγματικά ένα φωτεινό σημείο στη ζωή του ή στη ζωή της. Υπάρχουν όμως αντικειμενικά εμπόδια τα οποία γνωρίζετε και φαίνεται η πρόθεση που έχει να διαχειριστεί την κατάσταση. Το αποτέλεσμα δεν μας το δίνουν σήμερα τουλάχιστον οι κάρτες, γιατί προφανώς ακόμα δεν έχει καθοριστεί. Μια και όλα είναι σε εξέλιξη, το ότι αποφασίζει να σηκώσει το σπαθί του ή το σπαθί της και να σκοτώσει τους δράκους, που οι δράκοι αυτοί είναι οι προσωπικοί του δαίμονες, έτσι. Και όχι μόνο βέβαια, γενικότερα όλα τα εμπόδια που μπορεί να υπάρχουν ανάμεσά σας. Αλλά προφανώς δεν έχουμε ένα πιο θετικό, ας το πούμε, αποτέλεσμα, ότι τελικά ναι, είναι γραφτό να είστε μαζί, γιατί ακόμα δεν έχει αποφασιστεί αυτό. Και δεν εννοώ δεν έχει αποφασιστεί από εσάς ή από την άλλη πλευρά, γιατί φαίνεται ότι έχει αποφασιστεί από εσάς τους δύο. Το θέμα είναι αν έχει αποφασιστεί από ψηλά, από το Θεό, από το σύμπαν, από το πεπρωμένο, από όπου πιστεύει ο καθένας σας, εν πάση περιπτώσει. Άρα δεν έχουμε ένα οριστικό αποτέλεσμα, έχουμε συναισθήματα και έχουμε και την πρόθεση να επιστρέψει κοντά σας. Αυτό είναι σίγουρο, είναι ξεκάθαρο. Σε ένα επόμενο άνοιγμα εύχομαι και ελπίζω να έχουμε πιο σαφή απάντηση.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πήρα και μια καρτούλα από το επόμενο, δεν πειράζει, την έβαλα στη θέση της. Και πάμε να δούμε αν είναι γραφτό να είστε μαζί. Δική σας καρτούλα εδώ, κάρτα βάση, σε μια πολύ δύσκολη κάρτα, συναισθηματικά δύσκολη κάρτα, αυτό εννοώ, η οποία τι δηλώνει, δηλώνει ότι είστε πάρα πολύ πληγωμένες ή πληγωμένοι. Αυτός ο χωρισμός σας έχει κυριολεκτικά γονατίσει, νιώθετε σαν να μην υπάρχει φως στο τούνελ. Είστε σε μια πάρα πολύ δύσκολη φάση ζωής, όσες και όσοι βέβαια. Να σας πω την αλήθεια, εγώ εύχομαι και ελπίζω κανένα σας να μην είναι εδώ. Το θετικό βέβαια είναι ότι είναι δεκάρι, που σημαίνει ότι πλησιάζετε να κλείσετε τον κύκλο του πόνου. Και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό ως μήνυμα, γιατί από εδώ πιο κάτω δεν έχει. Από εδώ έχει μόνο πάνω. Ξαναπατάω στα πόδια μου, στηρίζομαι γερά, έχω εμπειρίες πολύ σημαντικές και διεκδικώ αυτά που θέλω από τη ζωή μου, με μία εντελώς διαφορετική ματιά. Οχτώ μπαστούνια. Μία πάρα πολύ δυναμική κάρτα έχουμε εδώ, δηλαδή οι ενέργειες αλλάζουν άρδιν, έτσι. Κοιτάξτε, υπάρχει μία εδώ κατεύθυνση πολύ συγκεκριμένη. Υπάρχει ένας στόχος και μπορεί αυτή η κάρτα εδώ να λέει ότι, να σας στέλνει το μήνυμα, ότι αρκετά μείνατε σε μία δύσκολη φάση ζωής και έχει έρθει η στιγμή να πάτε μπροστά. Δεν ξέρω αν προσέξατε την κοπέλα εδώ, που πόσο προχωράει μπροστά, πόσο δυναμικά πηγαίνει μπροστά. Μία κάρτα πολύ υψηλών ταχυτήτων, άλλωστε έτσι ονομάζεται, ταχύτητα, και όχι μόνο υψηλών ταχυτήτων, αλλά και πράξεων, που αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι στη ζωή μας, γιατί οι περισσότεροι κάνουμε σκέψεις, όνειρα και τελικά από φόβο, από οτιδήποτε τέλος πάντων, ο καθένας μας δεν προχωράμε στις πράξεις. Εδώ έχουμε και πράξεις και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και 3 σπαθί. Παιδιά, είναι απίστευτο. Δηλαδή, αν πραγματικά βιώνετε τόσο μεγάλο πόνο από αυτό το χωρισμό, δεν ξέρω τι να πω κι εγώ, πραγματικά. 10 σπαθιά, 3 σπαθί. Και μπορεί η καρτούλα εδώ, η μεσαία, να δηλώνει ότι είστε τρελά ερωτευμένες ή ερωτευμένοι με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί ακριβώς εξαιτίας της ταχύτητας που έχει και της έντασης και του πάθους και όλα αυτά, έχει συνδεθεί και με τον κεραυνοβόλο έρωτα. Το προσαρμόζω λιγουλάκι εγώ, μπορεί να δηλώνει αυτό. Για να δούμε ρε παιδιά, για να δούμε, είναι γραφτό να είστε μαζί. Εννέα πεντάκτηνο. 6 σπαθί. 2 πεντάκτηνα. 9 3 μπαστούνι. Και 9 πεντάκτηνα. 9 κούπα.
Ειλικρινά δεν θέλω να σας στεναχωρήσω μετά από όλη αυτή τη στεναχώρια που έχω δει στις πρώτες ενέργειες και τόσο πολύ πόνο, πάρα πολύ πόνο, αλλά εντάξει δεν θα σας πω και ψέματα βέβαια. Ανοίγουμε και κλείνουμε με 2 εννιάρια. Τα εννιάρια είναι κάρτες οι οποίες λόγω του αριθμού 9 συνδέονται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας. Αυτό λοιπόν σημαίνει, είναι και οι δύο εξαιρετικές κάρτες, έτσι, είναι καταπληκτικές. Και για τα οικονομικά, για τα περιουσιακά, για την ασφάλεια που νιώθει ένας άνθρωπος. Εδώ κάρτα αυθονίας. Αγαπώ τη ζωή. Περνάω πάρα πολύ ωραία. Είμαι πλήρης. Αλλά εμπεριέχουν τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας και αυτό σημαίνει ότι περιορίζονται στο ατομικό. Φροντίζω τον εαυτό μου, αγαπάω τον εαυτό μου. Εδώ έχουμε και την κάρτα του κατ' επιλογή Εργένη. Βέβαια, το προσαρμόζουμε και μπορεί να μας δηλώνει μοναχικότητα. Δεν έχουμε κάπου ζευγάρι, παιδιά. Δεν έχουμε κάπου ζευγάρι. Αυτό που έχουμε εδώ είναι το 6 σπαθί, που το 6 σπαθί είναι μια καταπληκτική κάρτα, δηλαδή έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, ηρεμίας, ισορροπιών και πολλές φορές δηλώνει και την αποκατάσταση μιας σχέσης, όχι με την έννοια της επανασύνδεσης, τουλάχιστον όχι εδώ. Γιατί πάντοτε έχει πολύ μεγάλη σημασία, έχουν πολύ μεγάλη σημασία οι κάρτες που είναι δεξιά και αριστερά. Εδώ λοιπόν ίσως να γίνει μία προσπάθεια να αποκατασταθεί η επικοινωνία σας. Όχι όμως κάτι περισσότερο, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Γίνεται μία μεγάλη προσπάθεια, πιθανότατα και από τις δύο πλευρές, ο καθένας στο ατομικό του βέβαια, έτσι, ο καθένας για τον εαυτό του, να βρείτε τις ισορροπίες σας, να μπορέσετε, γιατί προφανώς δυσκολεύεστε και οι δύο, δεν είναι ότι μόνο εσείς βιώνετε αυτό τον πόνο, ίσως, εγκράτεια, υπομονή. 3 μπαστούνι, εδώ μπορεί να μας δηλώνει η κάρτα, είτε ότι είναι μία σχέση εξ αποστάσεως, είτε ότι μπορεί να υπάρχει και ένα τρίτο πρόσωπο. Για να δούμε, θα έχουμε ανατροπή εδώ, ναι ή όχι. Δυστυχώς, αγαπημένες και αγαπημένοι, δεν βλέπω να έρχεται αυτή η ανατροπή που προφανώς επιθυμείτε. Έχουμε την κάρτα της κρίσης, Μεγάλη Αρκάνα, η οποία βέβαια σαν ένα πρώτο μήνυμα μόλις την άνοιξα λέω ωραία, αλλαγές, αναγέννηση, μεταμόρφωση, αλλά ακολούθησε η Σελήνη. Και η Σελήνη δεν μας αφήνει πολλά περιθώρια και το πολύ εντυπωσιακό βέβαια είναι ότι μετά τη Σελήνη άνοιξα το 7 κούπα που συνδέονται μεταξύ τους αυτές οι δύο κάρτες. Γιατί δείχνουν αυταπάτες, δείχνουν φοβίες. Οπότε δυστυχώς δεν βλέπω να είναι το πεπρωμένο σας, ας το πούμε έτσι, να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Με τις παρούσες βέβαια ισχύουσες συνθήκες, γιατί η ζωή μας έχει δείξει άπειρες φορές ότι συμβαίνουν και ανέλπιστες εκπλήξεις.
Γι' αυτό μπορεί κάποια στιγμή να υπάρξει μια διαφορετική εξέλιξη. Πάντως για ένα μεγάλο διάστημα δεν βλέπω να υπάρχει εξέλιξη. Δεν ξέρω μήπως αυτός ο άνθρωπος σας έχει πει και ψέματα, σας έχει κρύψει πράγματα. Η σελήνη, όπως και το 7 κούπα, είναι περίεργες κάρτες, δηλαδή όταν περιγράφουν τη συμπεριφορά ενός ανθρώπου ή το συναίσθημα ενός ανθρώπου. Εδώ, ας πούμε, στο 7 κούπα έχουμε τον άνθρωπο που σκέφτεται πάρα πολλά πράγματα, που έχει κάνει πάρα πολλές σκέψεις. Έχει πάρα πολλές ίσως επιλογές. Από εκεί και πέρα όμως, είναι μία κάρτα αναβλητικότητας. Μπορεί να έχει χιλιάδες σκέψεις, αλλά δεν αποφασίζει ποτέ να τις κάνει πράξη. Ακόμη είναι μία κάρτα πολύ... ναι, θα το βρω. Θα τη βρω τη λέξη. Είναι μία κάρτα η οποία, επειδή το στοιχείο της είναι το νερό, ροή, δεν έχει καμία σταθερότητα. Τη βρήκα. Οπότε είναι περίεργη η κατάσταση, πολύ περίεργη. Ξέρετε τι θέλω από εσάς. Όσες φυσικά και όσοι θέλετε, τίποτα δεν κάνουμε με το ζόρι, αλίμονο. Σκεφτείτε αν μπορείτε να βγείτε λίγο έξω από το πρόβλημα, εντός ή εκτός εισαγωγικών, και να δείτε λίγο πιο αντικειμενικά την κατάσταση. Όντως, δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος είχε απέναντί σας τη συμπεριφορά που σας αξίζει. Μήπως είχατε παρατηρήσει κάποια περίεργα πράγματα στη συμπεριφορά του ή στη συμπεριφορά της και τα παραβλέπατε. Γιατί πολλές φορές μπορεί να θέλουμε κάτι πάρα πολύ στη ζωή μας. Να μην γίνεται, να έχουμε δώσει τον καλύτερο εαυτό μας, να προσπαθούμε οτιδήποτε και να μην γίνεται αυτό. Και μετά από καιρό να συνειδητοποιούμε ότι δεν έγινε αυτό που θέλαμε, γιατί ο Θεός, το σύμπαν, θέλαν να μας προστατέψουν από κάτι. Κάπως έτσι μου φαίνεται εδώ το δικό σας το άνοιγμα. Και η ζωή συνεχίζεται πάντα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε, εσείς είναι γραφτό να είστε μαζί? Δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης στο 7 κούπα. Είναι μια κάρτα η οποία θέλει μεγάλη προσοχή, γιατί πολλές φορές συνδέεται με αυτό που ονομάζεται στην ψυχολογία και πιθανότατα και στην ψυχιατρική προβολές. Δηλαδή γνωρίζουμε κάποιον άνθρωπο και προβάλλουμε πάνω του όλα τα χαρακτηριστικά που εμείς επιθυμούμε. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε είτε θετικά είτε αρνητικά, δηλαδή να του προσδώσουμε είτε θετικά χαρακτηριστικά είτε αρνητικά. Προφανώς βέβαια, επειδή κάνουμε άνοιγμα σχέσης, αναφερόμαστε στα θετικά. Πρέπει λοιπόν να κάνετε ένα βήμα πίσω και να δείτε αν πραγματικά ο άνθρωπος αυτός σας έχει δώσει τέτοια δείγματα. Αυτά που εσείς φαντάζεστε μες στο μυαλό σας, έτσι. Τρία κούπα. Το 3 κούπα είναι μια πολύ ευχάριστη κάρτα. Είναι μια κάρτα αυθονίας, χαράς, αγάπης για τη ζωή, ευγνωμοσύνης για τη ζωή. Μπορεί να δηλώνει πολύ αγαπημένα ζευγάρια, αλλά είναι τριάρι και τα τριάρια στην ταρό
υποδηλώνουν και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Αστέρι, υπέροχο λαμπερό αστέρι. Ό,τι και αν έχει συμβεί ανάμεσά σας, εσείς σε κάθε περίπτωση έχετε την ελπίδα μέσα σας, ολοζώντανη, και την πίστη πολύ πιθανόν ότι θα είστε και πάλι μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Πάμε να δούμε όμως αν είναι γραφτό να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Κόσμος, μεγάλη αρκάνα. Δύναμη, μεγάλη αρκάνα. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Δικαιοσύνη, μεγάλη αρκάνα. Τι έγινε? Υπότις μπαστούνι. Άσος σπαθί. Και βασιλιάς μπαστούνι. Μάλιστα. Μια πολύ μεγάλη παρέα λοιπόν έχουμε εδώ. Πολύ μεγάλη παρέα πραγματικά. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε το ζώδιο του Λέοντα. Έχουμε το ζώδιο του Ζυγού. Έχουμε το ζώδιο του Τοξότη. Και έχουμε 2 φορές το ζώδιο του Λέοντα. Με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. Οκ. Τα είπαμε και τα ζώδια. Η αλήθεια είναι πως δεν έχω καμία σαφή ένδειξη εδώ θετική ότι είναι γραφτό να είστε μαζί. Φυσικά είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, δεν το ξεχνάτε αυτό. Και αυτά που βλέπω εδώ μέχρι στιγμής είναι τα εξής. Έχουμε μία πρόοδο βέβαια. Μία πρόοδο από υπότις μπαστούνι, προάγεται σε βασιλιά και αυτό είναι σημαντικό αναφορικά με την ωριμότητα, γιατί ο υπότις μπαστούνι είναι παρορμητικός, είναι επιπόλαιος, δεν είναι και σταθερός στις σχέσεις του, είναι ένα πυροτέχνημα. Όμως ένα ξεκαθάρισμα πάρα πολύ σημαντικό γίνεται με τον άσο σπαθί και κάτι αλλάζει σημαντικά. Είναι πολύ πιθανό να είστε σαν ένα άπιαστο όνειρο για αυτόν τον άνθρωπο. Δεν ξέρω τι εμπόδια μπορεί να υπάρχουν ανάμεσά σας και προσπαθεί πάρα πολύ να τη θασεύσει από τη μία τα συναισθήματά του, για τους κυρίους της παρέας. Κάνει υπομονή και έχει και επιμονή επίσης και πιστεύει πάρα πολύ στην Θεία Δίκη, ότι κάτι θα γίνει από άνωθεν και θα είστε μαζί. Πολύ έντονο πάθος προς εσάς και πολύ μεγάλη η επιθυμία. Ή δυνατόν και αυτή τη στιγμή ας πούμε να σας πάρει τηλέφωνο, να συναντηθείτε κλπ. Όμως δεν το κάνει. Γιατί ξέρει ότι πρέπει να ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα, κάποιες καταστάσεις. Και σκέφτεται πιο όρημα και αποφασίζει ότι πρέπει να κάνει υπομονή και να περιμένει κάποιες εξελίξεις και μετά να πάρει αποφάσεις και να δει τι θα κάνει και πώς θα κινηθεί παρακάτω. Πάμε να δούμε τι θα έχουμε στη συνέχεια. Βασιλιάς Πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Σελήνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. 10 μπαστούνι και σίγουρα θα χρειάζομαι και άλλη διευκρίνηση, γιατί τώρα μπλεχτήκαμε ακόμα χειρότερα. Εμφανίστηκε ένας δεύτερος βασιλιάς, ένας πολύ πεισματάρης βασιλιάς.
Και υπάρχουν όμως εδώ φόβοι με τη σελήνη και πιθανότατα και ψέματα, μυστικά, παραποιημένη πραγματικότητα. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος αυτός είναι σε μία δοκιμασία, σε μία δύσκολη φάση ζωής και πιθανότατα και γι' αυτό να σας έχει κρύψει κάποια πράγματα. Το θέμα είναι ότι κάπως ξεδιαλύνει το τοπίο και παίρνει πολύ σημαντικές αποφάσεις και η πρώτη σημαντική απόφαση που παίρνει αφορά τον ίδιο βέβαια ή την ίδια, ότι δεν θέλει να έχει περισσότερα φορτία από αυτά που μπορεί να αντέξει ή από αυτά που του αναλογούν ή της αναλογούν. Καμία ένδειξη ακόμη περί το να είστε μαζί. Θα ανοίξω άλλη μία καρτούλα, μήπως έχουμε μία ανατροπή. Μάγος. Δεν θα έλεγα βέβαια ότι έχουμε ανατροπή εδώ. Και αν έχουμε ανατροπή είναι αρνητική ανατροπή σίγουρα. Γιατί ο μάγος είναι μία κάρτα που δεν είναι θετική όταν κάνουμε ένα άνοιγμα σχέσης. Απ' τη μία μπορεί να σημαίνει ότι τελικά ο άνθρωπος αυτός αδυνατεί να διαχειριστεί οτιδήποτε, όποια δυσκολία στη ζωή του. Και από την άλλη μπορεί να μας δείχνει έναν άνθρωπο που είναι χειριστικός, που θέλει όλα να γίνονται όπως τα θέλει αυτός όταν τα θέλει. Και φυσικά αυτό επίσης δεν είναι καθόλου θετικό. Γιατί ο μάγος είναι και ταχυδακτυλουργός και μπορεί πολύ εύκολα να ξεγελάσει αν αυτό επιδιώξει. Πολύ δύσκολη ιστορία εδώ. Τι να κάνω, μπαίνω στον πειρασμό να ανοίξω κι άλλη κάρτα. Μάλιστα. Και είναι η ανατρεπτική κάρτα. Είναι, όντως, έτσι. Δεν ήθελα με τίποτα να δω, να το αφήσω έτσι. Το θέμα είναι ότι το είδατε το ζευγάρι εδώ. Θεωρώ λοιπόν ότι θα υπάρξει μία επαναπροσέγγιση ή μέσω μηνύματος, μέσω τηλεφωνήματος, κάποια συνάντηση θα έχετε μεταξύ σας. Δεν έχει οριστικοποιηθεί ακόμα το αποτέλεσμα. Δεν μπορώ να σας πω με αυτήν εδώ την κάρτα ότι ναι, είναι γραφτό να είστε μαζί. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι θα είστε και πάλι μαζί κάποια στιγμή. Το για πόσο είναι άγνωστο. Γιατί έχουμε πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα στο άνοιγμά σας με δύσκολες ενέργειες. Δικαιοσύνη. Τι είναι το ηθικό και το δίκαιο τελικά να γίνει ανάμεσά σας. Σελήνη. Φόβοι. Ψέματα. Ανασφάλειες. Μάγος. Χειρισμός. Πολύ βαριές είναι οι ενέργειες, οπότε δεν μπορώ να σας δώσω σαφή απάντηση για το αν είναι γραφτό να είστε μαζί ή όχι, αλλά μόνο αυτή την πληροφορία που μας έδωσε η τελευταία διευκρινιστική καρτούλα, ότι κάποια στιγμή θα ξαναβρεθείτε. Αυτά, αγαπημένες, αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.